Yo guys, σήμερα είχα όρεξη να παίξω Lucky Blocks, οπότε θα παίξω Lucky Blocks. Βγάζει νόημα, το είπα. Τι είναι αυτό? Οπα. Για ποιο λόγο να είναι και αυτό? Θέλω να γίνω κόκκινος. Ωραία. Μπαν. Όπα ρε. Τι... Γιατί? Έχει γκάζ. Έλα. Πώς? Να. That she was AI. Δες εδώ, σπαστικό ρε. Το κάνα trickshot. Το έσβησα στον αέρα. Αυτό ήθελα να κάνω χωρίς πέρα. Έλα, λίξε, έλα. Εντάξει, δεν εννοούσα το. Πάρ' το. Κουνιέσαι. Έλα. Παππού. Σόφα. I swear to God. Όπα. Να βλέπεις τους σκότους. Α. Ωου. Έχεις την άτομα να βάφει. Ου, τι καλή. Ωραίος. Κάνει κλατς το game. Κλατσάρι. Να έχω τώρα κάτι ελάιτρα. Θα κάναμε cook, θα είχαμε πάει στο τέλος. Το πάρω. Τι είναι? Τι ήταν αυτό? Oh shitings. Το βάλουμε στους μπλε. Και πεθαίνω εγώ τώρα. Έρχεται απλά μια στη μάπα μου. Τι ήθελε να κάνει? Δεν παίζει! Έλα. Που έχασα τα πράγματα μου, όμως τα ξαναπαίρνω, θα ξαναπάω εκεί. Έλα, εντάξει. Το πράγματό μου σου πρώτο λίγο. Πήγε άρμον! Όχι! Εντάξει, δεν έχει τίποτα. Ωραία. Βασικά όχι ωραία. Είμαι τυχερός και... Πώς με χτύπησα από εκεί, πώς? Καλά, θα μου πεις charge τι είναι, αλλά από πώς? Τι hitbox είναι αυτά? Game, φτιάξε το game σου. Έλα, parkour master αυτό. Όπα. Όχι σαν την προηγούμενη φορά. Κάτσε, μη μου έρθει κανένας ο Ρονάλντο. Έχω τραύματα. Καλά, εντάξει όμως αυτό που το φύγει. Πού το φεύγει αυτό? Έλα, φύγε. Α, μπορώ να κουνήσω. Όπα. Θέλω να το ρίξω. Δεν το πέτυχα καν. Όπα. Ένα πράγμα έψηκα τώρα. Τι είναι αυτό? Fire aspect. Ναι, γιατί? Α, και gold. Το διαμάντια μου ήθελα. Έχεις τίποτα.
Τι είναι αυτά? Το πολύ να χρειαστώ το water bucket, επειδή ξέρω ότι θα μου σκάσει κάνα λάβα. Τι προσπάθησε ο Μπέρσκι να κάνει? Κάτσε, επειδή το έκανε αυτό, θα σπάσω και αυτό τώρα. Να! Χάνω άουρα. Έλα. Σμε κάτω. Έλα. Όχι, όχι δύο. Πάνω σου, κάτσω. Σταμάτα, άσε με. Κάθεται και με πετυχαίνει τις μπάλες. Να. Πήγα να κάνω water bucket clutch. Ελλάδα. Μπρο! Τρέξω. Σπάσω αυτό. Και θα φύγω. Δεν το σπάσα καν, αλλά δεν πειράζει, καλύτερα. Ω, μεγάλο λέει. Τίποτα. Άρρος. Τόξο μου έδωσε. Δες εδώ μισά πράγματα, μισές δουλειές. Να, αυτό πήγα πίσω, το περίμενα. Αυτή τη φορά είμαι ο parkour master. Αυτό δεν το περίμενα. Α, ναι, έχω. Έχει χειρότερο. Ω, μια λεοπάρδο. Ωραία. Σπάσω αυτό για καλή τύχη. Μόνο καλή τύχη δεν θα ήταν αυτό. Όχι! Τώρα θα με σπονάρει με το Wither. Τα λέμε, το πάρε. Πάμε λίγο από την κίτρινη ομάδα, επειδή ναι. Τώρα δεν έχω και το water bucket. Ο Wither είναι. Σκι παρένα, αλλά δεν είναι πάνω μου. Με έχει πιάσει τώρα, με έχει πιάσει, κάτι με έχει πιάσει, δεν ξέρω. Εντάξει, τώρα δεν ασχολείται μαζί μου. Τώρα θα ασχοληθεί μαζί μου. Σπάσω. Nice. Αυτό δεν το σπάσα ποτέ. Όπα. Δεν παίζει ρε, δεν παίζει. Πώς γίνεται αυτό? Πώς? Τι knockback ήταν αυτό? Το έχω δέσει. Blaze. Με κάνουν glaze απλά. Όπα. Ας εμείς. Εντάξει, τουλάχιστον πέθανα νομίζω. Ο Skywither. Ποιοι νομίζουν ότι είναι? Lucky Block. Αλλά επειδή δεν μπορώ να πάω τώρα από εκεί. Δεν παίζει, δεν παίζει. Όχι. Δεν θέλω. Κάτσε να πάρω τα TNT για να πάω πιο γρήγορα. Έλα. Τι κάνω? Όχι, κόκκινος ήμουν, οπότε... Ναι, νίκησα. Ναι, δίκαια. Ωραία. Το είδα. Τίποτα άλλο δεν είχε. Damn.
Ωραία μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ήταν μικρό αλλά τουλάχιστον κάναμε βίντεο. Και αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.